Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένα περιστέρι. Το ξεχώριζε κανείς εύκολα, γιατί ήταν ολόασπρο. Ένιωθε διαφορετικό, ξεχωριστό, γιατί δεν είχε ούτε ένα μικρό σημαδάκι που να μην είναι λευκό πάνω. Το χαρακτηριστικό του αυτό μερικές φορές το δυσκόλευε. Η ομάδα του, όταν έπαιζαν κρυφτό, έχανε, γιατί εκείνο φαινόταν από μακριά. Βλέπω κάτι άσπρο πίσω από το σπίτι αυτού. Να πάρει. Οι γάτες της γειτονιάς το κυνήγαγαν περισσότερο, μιας και το έβλεπαν καλύτερα. Εγώ θα κυνηγήσω το άσπρο. Και τα άλλα περιστέρια του έλεγαν. Εσύ, παιδί μου, δεν είσαι σαν τη μύγα μες στο γάλα, αλλά σαν το γάλα μες στις μύγες. Όσο μεγάλωνε όμως, μεγάλωνε και η επιθυμία του να πάει κάπου αλλού, να φύγει, να ταξιδέψει, να βρει ίσως άλλα πουλιά που θα τους έμοιαζε περισσότερο ή θα του έμοιαζαν αυτά περισσότερο από την παρέα του με την πολυκρομία της. Μια μέρα, σε μια από τις βόλτες που έκανε μόνο του, το συνήθιζε αυτό, έφτασε κοντά στο λιμάνι. Στάθηκε λίγο να ξεκουραστεί και να θαυμάσει το απέραντο μπλε της θάλασσας. Κοιτάζοντας μετά, έξω από τη θάλασσα, πρόσεξε κάτι λευκά μεγαλόσωμα πουλιά. Στέκονταν στα χοντρά σκοινιά των καραβιών, άλλα πέτουσαν ψηλά και μερικά ήταν πάνω στη θάλασσα, απολαμβάνοντας το πολλό κυματάκι. Στάθηκε στην προβλήτα, χαζεύοντας τους γλάρους. Ήξερε τόσα πολλά για αυτά τα όμορφα θαλασσοπούλια. Μια σκέψη γεννήθηκε εκείνη τη στιγμή. Μήπως είμαι ένας μικρός όμως γλάρος και όχι ένα λευκό περιστέρι? Βέβαια! Αυτό μου ταιριάζει. Αυτό είναι. Αυτό θα με γεμίσει. Αυτό έχω ανάγκη. Είμαι γλάρος. Είμαι γλάρος. Κάθε μέρα πετούσε προς το λιμάνι. Παρατηρούσε τους γλάρους, φοητευόταν τα μεγάλα σφαιρά. Το πέταγμά τους και τη φωνή τους που ακούγονταν μακριά. Τους πλησίαζε, πετούσε μαζί τους. Ένιωθε ωραία. Δεν άρνησε να πάρει την απόφασή του. Εδώ θα μείνω! Έτσι και έγινε. Έφυγε χωρίς να μιλήσει. Μετά από λίγο καιρό όμως, ανακάλυψε ότι τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Μπιά! Πώς μυρίζεις ο σκουπιδότοπος? Αυτοί τρώνε τα πάντα. Ψάρια, πουλάκια. Λες θα φανεί και εμένα καμία μέρα. Ω, μαμά μου! Αυτό όμως που δεν άντεχε ήταν η ξάπλα στην παγωμένη θάλασσα. Κρυώνω, ξεπάγιασα, έγινα μουσια μόνο στο κόκαλο. Θα μαυρίσω από το κακό μου. Οι γλάροι αγνώρισαν τον επισκέπτη τους. Δεν του έδιναν σημασία. Το περιστέρι μας προσπαθούσε να γίνει αριστός στους γλάρους. Αγκομαχούσε να τους προλάβει και να τους ακολουθήσει. Έκανε διάφορα κόλπα να το προσέξουν. Μάταια. Κάθε βράδυ πήγαινε σε μια ακρότητα του σκηνιού να κοιμηθεί.
Όμως, ακόμα και αυτά τα δυνατά, ενοχλητικά φώτα του λιμανιού δοκίμαζαν την αντοχή του. Ένα βράδυ, καθώς κούρνιασε για να κοιμηθεί και προσπαθώντας να ξεχάσει ό,τι δυσκόλευε την ησυχία του, είδε ένα όνειρο που του μίλησε δυνατά. Είδε τη μαμά του που είχε αγκαλιά όλα τα πιτσουνάκια της κάτω από τις φτερούγες της. Στη συνέχεια είδε τον πατέρα του να έρχεται στη φωλιά, κουβαλώντας τροφή για όλους. Τι κάνουν τα πιτσουνάκια μου? Μια ζέστη πλημμύρισε την καρδούλα του πετρελαίου μας. Ξύπνησε άξαφνα από την κόρνοτα ενός καραβιού. Θα γυρίσω. Το όνειρο μου δείχνει το δρόμο. Θέλω να είμαι εαυτός μου και μόνο εαυτός μου. Σε λίγο θα έφτανε στη γειτονιά του. Εκεί που γεννήθηκε, μεγάλωσε, πρωτοπέταξε, έπαιξε με τα άλλα περιστέρια και πέρασε χαρούμενες στιγμές με τους γονείς του. Τα ξανάβλεπε, τα παιδάκια που του πετούσαν ψίχουλα, τον καλό κύριο Μιχάλη που τους έβαζε νερό, σπασμένους ξηρούς καρπούς και σπόρους για να φάνε. Φτάνοντας, είδε νευρικά πετάσματα και έντονη ανησυχία στα υπόλοιπα περιστέρια. Α, να ο καφετούλης και όμορφη γκριζούλα. Να και η Τσιψίνα. Όλοι τους εδώ. Μα γιατί κάνουν έτσι? Τι ψάχνουν? Παιδιά, τι ψάχνετε? Εσένα ψάχνουμε! Μαύρα μάτια κάναμε να σε δούμε. Πού ήσουν τόσο καιρό? Λείπεις σχεδόν ένα μήνα. Δεν άκουσες τίποτα? Όχι, δεν άκουσα, αλλά γιατί με ψάχνετε? Γιατί ανησυχήσαμε για σένα, αλλά... Και επειδή είσαι το μοναδικό λευκό περιστέρι στη γειτονιά. Και? Ο κύριος Μιχάλης παντρεύεται και θέλει για καλή τύχη να αφήσει ένα λευκό περιστέρι. Μόνο εσύ μπορείς να μας βοηθήσεις. Σε χρειαζόμαστε, σε παρακαλούμε. Εγώ θα βοηθήσω. Μην ανησυχείτε. Ευτυχώς που θέλει περιστέρι και όχι γλάρο.